Υπάρχουν δύο βασικές κατηγορίες ηλεκτρικών ποδηλάτων. Είναι αυτά τα οποία την κίνηση του ποδηλάτου, βασικά όλα είναι με ηλεκτρική ενέργεια, έτσι, με μπαταρία. Αλλά είναι αυτά τα οποία την κίνηση μπορείς να τη δίνεις ελεγχόμενα εσύ πατώντας ένα κουμπάκι, το οποίο είναι και το χειρότερο από τα δύο, δηλαδή το αποφεύγουμε αυτό. Και είναι και τα άλλα τα οποία την ώρα που κάνεις πετάλι, αυτό αντιλαμβάνεται ότι δίνεις κίνηση και δίνει έξτρα βοήθεια, υποβοηθάει στο να κάνεις πετάλι. Αυτή η κατηγορία που για μένα είναι πιο σημαντική και αυτή που θα προχωρήσει στο μέλλον, χωρίζεται σε τρεις κατηγορίες. Όχι τρεις, στον τρόπο που μεταδίδει την κίνησή της μπορεί να το χωρίσουμε σε τρεις κατηγορίες. Είναι αυτό που δίνει την κίνηση μπροστά, στην μπροστινή τη ρόδα, αυτό που δίνει στην πίσω ρόδα και αυτό που δίνει στην μεσαία τριβή, στο πετάλι, ας πούμε, απευθείας. Από αυτά τα τρία το πιο καλό είναι αυτό που δίνει στο πετάλι την κίνηση, στη μεσαία τριβή. Γιατί έχει την πιο άμεση απόκριση την ώρα που πας να δώσεις κίνηση εσύ με το πετάλι. Αυτό αντιλαμβάνεται πολύ γρήγορα και βοηθάει πολύ γρήγορα. Και επίσης όταν σταματάς να δίνεις εσύ, αυτό πάλι αντιλαμβάνει και σταματάει να δίνει. Ενώ όταν έχουμε την κίνηση στην πίσω ρόδα ή στην μπροστά, αργεί να αντιληφθεί τι θες να κάνεις και έχει μια καθυστέρηση στο να σε τροφοδοτήσει ή στο να σταματήσει να σε τροφοδοτεί. Το οποίο είναι πρόβλημα και στις δύο περιπτώσεις, γιατί μπορείς, ας πούμε, εκεί που χρειάζεται να φρενάρεις, αυτό να συνεχίζει να σου δίνει δύναμη. Όσον αφορά για το περιβάλλον, είναι υγιεινό για το περιβάλλον? Βέβαια, είναι ηλεκτρικό, δεν έχει καμία μόλις, κανένα ρήπο. Επίσης είναι πολύ καλό και για τη γυμναστική, γιατί βοηθάει ανθρώπους που δεν θα κάνουν ποδήλατο με τίποτα λόγω του ότι, ας πούμε, είναι αγύμναστοι ή κάποιας ηλικίας, έχουν κάποια προβλήματα. Αυτό τους παρακινεί να κάνουν ποδήλατο, γιατί είναι, άμα θες μπορείς να το κάνεις πολύ εύκολα και να μην κουράζεις πάρα πολύ, αλλά άμα θες μπορείς να κάνεις κανονική προπόνηση ποδηλατική, ας πούμε, και αυτό να σου βοηθάει έξτρα. Η μπαταρία του τη βγάζουμε και τη φορτίζουμε και πόση ώρα χρειάζεται, ας πούμε? Υπάρχουν τα ποδήλατα που την μπαταρία τη βγάζει και τη φορτίζει, όλα βασικά τη βγάζει και τη φορτίζει, αλλά υπάρχουν και αυτά τα οποία την ώρα που κινείσαι, όταν πατάς φρένα, μπορεί και φορτίζει ξανά η μπαταρία. Κάθε φορά που πατάς εσύ φρένο, αυτό φορτίζει η μπαταρία. Συνήθως ανάλογα με τη χρήση, βέβαια, συνήθως είναι από 45 έως 90 χιλιόμετρα κρατούν οι μπαταρίες, ανάλογα και με το σε τι τερέν κυκλοφορείς και με το πόσο έντονα το χρησιμοποιείς. Αλλά σε γενικές γραμμές, μια φορά τη βδομάδα, ας πούμε, βγάζεις την μπαταρία, τη φορτίζεις σπίτι σου όπως το κινητό, ας πούμε, και την ξαναβάζεις κάτω. Ο κόσμος τα έχει μάθει τα ηλεκτρικά ποδήλατα εδώ στην Ελλάδα? Όχι ακόμα. Είμαστε σε αρχικό στάδιο. Τα θεωρούν πάρα πολύ ακριβά και ίσως να είναι και ακριβά, αλλά. Κοίτα, για να μπει σε ένα αξιοπρεπές ποδήλατο το οποίο όντως μπορείς να το χρησιμοποιήσεις, ας πούμε, και να μην σου χαλάσει, από 1.000 ευρώ και πάνω ξεκινάμε. Για μένα, ας πούμε, άμα ήταν να πάρω ένα ηλεκτρικό ποδήλατο κάτω από 1.800 ευρώ δεν θα έπαιρνα. Και φτάνουν μέχρι 4-4,5 χιλιάρικα. Δηλαδή και ένας λόγος που δεν τα προτιμάνε ίσως να είναι και η τιμή. Πάρα πολύ. Παίζει τρομερό ρόλο. Και αυτοί που παίρνουν τα φτηνά τα ποδήλατα, τα ηλεκτρικά, απογοητεύονται γιατί τους χαλάνε εύκολα, οπότε μετά απογοητεύονται. Είναι βαριά και όλα στα φτηνά και δεν μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Δεν είναι ποδήλατα, είναι στην ουσία μηχανάκια. Γιατί αυτό είναι ένα άλλο πρόβλημα. Το βάρος στο ηλεκτρικό ποδήλατο είναι πολύ σημαντικό. Γιατί άμα είναι ελαφρύ, έχεις ένα ποδήλατο στην ουσία το οποίο σε βοηθάει κιόλας. Όταν είναι βαρύ, έχεις ένα μηχανάκι το οποίο το βοηθάς εσύ. Δηλαδή ένα μηχανάκι που κάνεις ποδήλατο. Και αλλάζει εντελώς η λειτουργία του. Δηλαδή είναι ένα οριακό, πιστεύω, βάρος στα 24-25 κιλά που πρέπει από εκεί και κάτω να πάρεις ποδήλατο ηλεκτρικό.